Φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε σε ένα επεισόδιο διαφορετικό, φανταστικό. Είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένος, είμαι χαρούμενος, τρελαμένος. I'm so excited. Γιατί αυτή τη φορά θα κάνω ένα PC build με κομμάτια που έχω πάρει εδώ, στο στούντιο. Με τη βοήθεια ενός φίλου τεχνικού θα στήσουμε το πρώτο PC build με κομμάτια τα οποία έχω εδώ στα χέρια μου. Από τότε που με θυμάμαι, από μικρό, είχα πάντα υπολογιστές. Ο πρώτος μου υπολογιστής ήταν ένας IBM 386, 5.1, 5.2 και ούτω καθεξής μέχρι και σήμερα. Ποτέ όμως πάντα διάλεγα τα κομμάτια που ήθελα. Συνήθως λοιπόν επέλεγα τις εταιρείες να μου τα συναρμολογήσουν και να μου φέρουν έτοιμο το κουτί. Ξεκινάμε λοιπόν με το πρώτο κομμάτι φυσικά, τη μητρική πλακέτα, τη motherboard του συστήματος μας. Rockstrix V650EF Gaming Wi-Fi. Asus Gen 2, υποστηρίζει τα πάντα. Έχει ενσωματωμένο Wi-Fi 6. Είναι DDR5 τεχνολογία, υποστηρίζει DDR5 τεχνολογία. Είναι και socket επεξεργαστή AM5. Νομίζω ότι είναι μια από τις πολύ καλές επιλογές, μια σωστή βάση για να στηρίξει ένα μηχάνημα το οποίο θα ανταπεξέλθει σε πάρα πολύ gaming, επεξεργασία βίντεο κτλ. Προγραμμάτων. Δεν νομίζω ότι ποτέ θα φτάσω σε υψηλό επίπεδο rendering για να κάνω υψηλή γραφική απεικόνηση. Δεν έχω τέτοιες απαιτήσεις. Οι απαιτήσεις μου είναι άλλες και γι' αυτό στείλω αυτό το μηχάνημα. Λοιπόν, στη συνέχεια, αυτή την ωραία μετρική πλακέτα τροφοδοτεί ένα φανταστικό τροφοδοτικό της Be Quiet, το Pure Power 12.850W. Είναι άλλο ένα διαμάντι που θα συνδέσει, θα δώσει 80 plus gold που θα δώσει fully modular, οπότε τα καλώδια θα γίνουν μια σωστή διαχείριση και νομίζω ότι θα δώσει πάρα πολύ δύναμη στο σύστημά μας. Έτσι. Τώρα, προχωράμε στον πυρήνα, στην καρδιά του υπολογιστή μας. Έχουμε τον AMD 7 Series Ryzen 7700, τον ακούω παρακαλώ, ο οποίος έρχεται σε κουτί και ενσωματωμένα την ψύκτρα με δική του ψύκτρα. Θα μου πείτε γιατί δεν διάλεξες τον 7700X. Είναι λίγο καλύτερος σε επιδόσεις, ελάχιστα καλύτερος σε γραφικά. Νομίζω ότι είναι λίγο υπερτιμημένος ο 7700X για τη δουλειά που προσφέρει και για τα λεφτά που κοστίζει. Οπότε θα επέλεξα στον 7700.
για να μπει στην τρίτη υποδοχή, κάποιον έξτρα 3,5 ιντσών και σίγουρα θα έχω για αποθήκευση χώρων, φωτογραφιών, βίντεο κτλ. 2 HDD δίσκους του παλιού μου υπολογιστή, Western Digital. Έτσι, ένα και ένα 2 τέρα. Τώρα, προχωρώντας, θα φτάσουμε στην κορυφή αυτού του βίντεο, του build. Δεν έχουμε άλλο από την κάρτα γραφικών. Η κάρτα γραφικών η οποία επέλεξα είναι, εντάξει, ξέρω, θα πείτε Nvidia CUDA Core, λίγο καλύτερα γραφικά στο rendering. Έλα όμως που ή και στα παιχνίδια, ας πούμε, αλλά έλα όμως που νομίζω ότι η AMD έχει αρχίσει να γίνεται πάρα πολύ καλή όσο αφορά το gaming, καλύπτει όλες τις απαιτήσεις. Έτσι κατέληξα σε ένα budget μεσαίου μεγέθους, όχι ούτε πολύ ακριβό ούτε πολύ φθηνό, περίπου στη μέση, με αντίστοιχες επιδόσεις σε μια κάρτα γραφικών υψηλών επιδόσεων, και κατέληξα στην AMD Radeon RX 6750 XT. Αυτή εδώ που βλέπετε είναι το μωρό μας. Πάνω σε αυτό βλέπω ότι έχει και λίγα RGBάκια εκεί πέρα. Βλέπετε έχει και τα φανάκια της που αλλάζουν χρώμα. Έχει κάποια πραγματάκια έτσι ωραία, RGB2. Νομίζω 12 GB memory, 1440 QHD gaming, εντάξει, 2K, δεν είναι 2K ακριβώς, είναι κάτι μεγαλύτερο από 2K, δεν είναι το 2K, είναι σε αναλογίες λίγο μικρότερο από αυτά εδώ, αλλά πιστεύω ότι εντάξει δεν είναι 4K, δεν νομίζω να μπορεί να στηρίξει 4K gaming, αλλά νομίζω ότι είναι υπέρα αρκετό με 3 ανεμιστήρες για να καλύψει το σκληρό gaming το οποίο θα κάνει, ειδικά με τη σειρά των Assassin's Creed. Εκεί θα το λιώσουμε πραγματικά, γιατί είμαι φαν όλης της σειράς, έτσι, να τα λέμε και αυτά. Το κουτί είναι τεράστιο, λοιπόν, το κουτί είναι τεράστιο. Δεν ξέρω πώς είναι full tower, δεν ξέρω αν θα χωρέσει εδώ, θα προσπαθήσω να το φέρω, να σας το δείξω.
χρειαστούμε προς το παρόν. Και βλέπουμε. Είναι εφαρμογή, δεν είναι. Και το τροφοδοτικό είναι Be Quiet, fully modular, με πολλά καλώδια για να διαλέξουμε αυτά που χρειαζόμαστε. Το θέμα είναι να βρούμε εδώ μέσα πού μπαίνει το καθένα, γιατί είπαμε το πρώτο PC build που φτιάχνουμε από κοντά, τα υπόλοιπα τα στείλαν εταιρείες έτοιμα και τα παίρναμε πακεταρισμένα, αλλά αυτό έχει ενδιαφέρον γιατί τα βλέπουμε όλα πραγματικά πώς γίνονται. Οδηγίες, τι άλλο έχει, καλώδια, ο χαμός. Αυτό έχει σίτα από κάτω. Αυτό είναι ο ρεδιστήριος του. Ναι, και λογικά είναι εκεί η θήκη. Και τα καλώδια. Α, και δεν θα φαίνονται τα καλώδια όλα. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ τα καλώδια όλα κρυμμένα εδώ κάτω. Δεν φαίνεται τίποτα. Υπάρχει και το κουτάκι εδώ, η θήκη. Τέλειο. Για cable management φοβερό. Όχι, δεν βγάλαμε και τις βίδες μας. Φυσικά ανοίξαμε το κουτί και δεν ψάξαμε, δεν βρήκαμε βίδες. Θα χρειαστούμε και τις οδηγίες να δούμε ή όχι. Μόνο ίσως κάτι καλό. Τσικάρι σκαμπάκια. Μιλάμε, αυτή τη στιγμή είμαι πάρα πολύ χαρούμενος και πολύ ενθουσιασμένος με αυτά που βλέπω, γιατί πάντα ήθελα από κοντά να δω ένα στήσιμο ενός υπολογιστή. Έτσι. Αλλιώς είναι να το παίρνεις έτοιμο από το εργοστάσιο, από το μαγαζί, και αλλιώς να βλέπεις τα βιδάκια και τα πραγματάκια. Τέλεια. Νομίζω ότι το κουτί λέει πολλά. Πρώτη φορά βλέπω τέτοιο κουτί. Συνήθως τα άλλα κουτιά που έπαιρνα ήταν πολύ πιο συμβατικά, αλλά αυτό νομίζω ότι έχει κάνει διαφορά. Έχει πολλά κρυφά πράγματα, πολλά πραγματάκια που μπορείς να βάλεις μεταγενέστερα. Αρκετές θήκες για σκληρούς, SATA 3.5, SSD, hard drive, τα σχετικά. Και πολύ καλό cable management βλέπω. Τα καλώδια που θα θέλουμε και θα κρυφτούν όλα εδώ, και ό,τι άλλο χρειαστεί θα ανεβεί από εδώ που έχει τρύπα, πιστεύω. Αν χρειαστεί κάτι να συνδεθεί εδώ, να συνδέσουμε αυτά τα USB εδώ πάνω. Δεν ξέρω αν είναι συνδεδεμένα. Α, είναι συνδεδεμένα αυτά. Είναι τέλεια. Αυτά είναι προεγκατεστημένα στο κουτί εδώ. Αυτά όλα είναι έτοιμα και στα καλώδια. Για πρέπει να πάει στο ρεύμα. Να πάνε στη μητρική επάνω. Ναι, τέλεια. Θα συνεχίσουμε με τη μητρική, Μιχάλη. Ωραία. Πάμε στη μητρική. Θα χρησιμοποιήσουμε το κουτί. Τέλεια. Ωραία, μάνα. Η μητρική είναι η Asus. Διάλεξα Asus και όχι Gigabyte γιατί είχε 120 ευρώ διαφορά. V650i έχει 3 υποδοχές για SSD, NVMe, Mi 2, 3 υποδοχές, οπότε εμένα θα μου καλύψει πλήρως τον αποθηκευτικό μου χώρο. Χώρια επιλογές στο κουτί σε σκληρούς δίσκους HDD που έχω Western Digital, οπότε γι' αυτό και έκανα αυτή την επιλογή. Νομίζω ότι σε συγκριτικά τεστ που έχω δοκιμάσει ήταν ελαφρώς καλύτερη από την Gigabyte, την αντίστοιχη. Λοιπόν, αυτά ακριβώς τα πραγματάκια τα μικρά που έχουν μέσα στη μετρική, είναι αυτά τα πραγματάκια, μαξιλαράκια, καλωδιάκια. Εδώ βλέπω, εντάξει, αυτά εδώ κάποια tie wraps μικρά. Εδώ μισό λεπτάκι θα πάρουμε και καφεδάκι, γιατί μπήρε χωρίς καφέ δεν γίνεται. Λοιπόν, μην ακουμπάω τη μητρική. Εδώ μπήκανε σε ζεύγος οι δύο
μνήμες, έτσι, στις θέσεις που έγραφαν οι προδιαγραφές της μητρικής στο εγχειρίδιο, για να έχουμε το επιθυμητό αποτέλεσμα και μετά θα τις χρονίσουμε στην ταχύτητά τους. Η ταχύτητά τους τώρα δεν θυμάμαι, δεν το βλέπω, θα σας το πω μετά.
Και κάπου εδώ το βίντεο σταματάει, φίλες και φίλοι. Τελειώνει ο ενθουσιασμός του καινούριου PC Build και αρχίζουν τα προβλήματα και καταστροφή. Λοιπόν, πριν όμως σας πω πιο αναλυτικά για το τι ακριβώς συνέβη και ποια προβλήματα αντιμετωπίσαμε, προκειμένου να κάνουμε την πλατφόρμα και όλο το σύστημα να λειτουργεί, ας ξεκινήσουμε με τις μητρικές, όλες τις μητρικές που είναι socket AM5. Εγώ, όπως σας έδειξα, σας είπα στο προηγούμενο βίντεο, είχα πάρει την AMD Ryzen, την Asus ROG Strix V650EF Gaming Wi-Fi. Το πρόβλημα είναι με όλες τις μητρικές AM5 socket. Όλες έχουν προβλήματα συμβατότητας. Από τις μητρικές με τα περισσότερα, ας πούμε, προβλήματα συμβατότητας είναι η Asus. Αυτή φυσικά η μητρική ήταν από τις καλές, έχει πολύ καλές προδιαγραφές, είχε πάρα πολύ καλά πράγματα, χαρακτηριστικά ενσωματωμένα, είναι από τις καλές μητρικές, αλλά θέλει πάρα πολύ προσοχή όταν η κατηγορία που αλλάζεις είναι AM5 socket, θέλει πάρα πολύ προσοχή συμβατότητα με τα περιφερειακά στοιχεία της πλατφόρμας, όπως μνήμες RAM. Θα σας τα εξηγήσω, θα καταλάβετε στην πορεία γιατί το λέω αυτό, μνήμες RAM και όλα τα σχετικά, κυρίως οι μνήμες RAM. Τώρα, τι αντιμετωπίσαμε? Αφού στείναμε το PC, τελειώσαμε το build, πατήσαμε το κουμπί power, ανάβουν τα λαμπάκια, ξεκινάει να δουλεύει τα φανάκια, ξεκινάει να δουλεύουν, ανάβουν οι μνήμες RAM, φαίνονται γιατί ήταν RGB, φαίνονταν ότι δουλεύανε. Ανέβει το λαμπάκι της DRAM του υπολογιστή της μητρικής που έχει ένα κόκκινο λαμπάκι, το οποίο κάνει ένα τεστ, ένα λεγόμενο post time test, το οποίο αλλάζει κάποια χρώματα αφού κάνει το training των μνημών, των DIMMs, και δίνει εκείνη την έναρξη για να ξεκινήσει ο υπολογιστής αφού κάνει τα απαραίτητα τεστ. Το βασικό πρόβλημα που αντιμετωπίζουν αυτές οι μητρικές πλατφόρμες είναι το postcode delay και έχουν και DRAM θέματα, με τις μνήμες δηλαδή. Στη συνέχεια λοιπόν, διαβάζοντας το manual της μητρικής του κατασκευαστή της Asus, αφού είχαμε απογοητευτεί και δεν βρίσκαμε λύση, γιατί ο υπολογιστής, τα λαμπάκια όπως σας είπα πριν άναβαν τα πάντα, έδειχνε ο υπολογιστής να λειτουργεί, να έχει power, και όμως δεν μπούταρε, δεν άνοιγε η οθόνη. Συνδέσαμε την οθόνη με διάφορους τρόπους, ελέγξαμε τα καλώδια. Στο τέλος αποφασίσαμε να κάνουμε ξανά BIOS reset, κάναμε 5 φορές. Κάναμε update φυσικά του BIOS στην τελευταία του έκδοση. Καθαρίσαμε τη CMOS, βγάζοντας την μπαταρία και κάνοντας την διαδικασία αυτή. Δοκιμάσαμε τα πάντα, όμως δεν μπούταρε. Έδειχνε να έχει ρεύμα, αλλά να μην μπουτάρει. Ο υπολογιστής να δουλεύει κανονικά, η οθόνη να συνεχίζει, η οθόνη να είναι μαύρη. Τελικά, διαβάζοντας το manual του κατασκευαστή, καταλήξαμε στο ότι έπρεπε να κάνουμε μια διαδικασία η οποία είναι στις AM5, AM5 sockets, να εγκαταστήσουμε. Το θέμα ήταν με τις μνήμες RAM, με τις DRAM. Τα στικάκια της μνήμης που χρησιμοποίησα ήταν τα Kingston Fury 64 GB RAM. Έπρεπε στις θέσεις V2 και Α2, για να δημιουργήσεις το ζεύγος, το dual channel των μνημών, να εγκαταστήσεις πρώτα το πρώτο στικάκι της μνήμης στη θέση V2, να μπουτάρεις τον υπολογιστή με αυτό, γιατί εκεί λειτουργήσε, και στη συνέχεια, αφού κάνεις shutdown κανονικά το PC, εγκαθιστάς το δεύτερο ντυμάκι RAM στη θέση Α2, οπότε για να δημιουργηθεί το ζεύγος. Δοκιμάσαμε αυτό, όμως δεν έλυσε το πρόβλημα.
στην αρχή με ένα στικάκι μπούταρε κανονικά σε normal χρόνους. Στο τέλος, μετά από κάποιες προσπάθειες, δεν ξέρω πώς ακριβώς έγινε αυτό, ένα θαύμα πείτε το, αφού εγκαταστήσαμε και το δεύτερο ντυμάκι RAM, ξαφνικά μετά από αφού είχαμε παραδώσει ελπίδες, αφού το αφήσαμε ας πούμε αρκετό χρόνο να δουλεύει χωρίς να κοιτάμε την οθόνη, ξαφνικά μετά από κανένα λεπτό είδαμε ότι η οθόνη άναψε. Λέμε φως, ελπίδα, κάτι έγινε, θα δούμε τι, λειτουργήσε. Όμως αυτό δεν ήταν αρκετό ώστε να σταθεροποιήσει το σύστημα, την πλατφόρμα του AM5 Socket με όλα τα συνοδευτικά του. Επεξεργαστή, μητρική, RAM και κάρτα γραφικών. Τι κάναμε λοιπόν? Το αφήσαμε κάπου εκεί, το build ολοκληρώθηκε και αργότερα αποφάσισα να κάνω tweak, να κάνω μικροεπεμβάσεις και μικρορυθμίσεις στο BIOS. Για να ξεπεράσετε, πριν σας πω αυτό, να πω το εξής. Λοιπόν, όσον αφορά τις μνήμες και τη συμβατότητα των μνημών, τα ντυμάκια με τη RAM με την πλατφόρμα της Asus ή και κάθε Asus, αρκεί να είναι AM5 socket, υπάρχει ένα θεματάκι το οποίο πρέπει να το δώσω τη μεγάλη σημασία. Εφόσον η πλατφόρμα είναι AM5, άρα είμαστε σε τεχνολογία AMD, πρέπει οι μνήμες RAM, καλό θα ήταν για να υπάρχει full συμβατότητα, οι μνήμες, τώρα το πρόσεξα και εγώ πάνω στη συσκευασία, δεν ξέρω αν το βλέπετε, έχουν ένα μικρό εικονίδιο. Στο εικονίδιο αυτό έπρεπε να λέει, αντί για Intel XMP Certified, έπρεπε να λέει AMD Certified. Έπρεπε να είναι συμβατές δηλαδή με πλατφόρμες AMD. Δεν το πρόσεξα γιατί όταν τις αγόρασα τις μνήμες από το ίντερνετ, δεν μπορούσα να δω τη συσκευασία και να δω το καρτελάκι. Όταν επικοινώνησα με το κατάστημα το οποίο αγόρασα τις μνήμες, τους είπα ότι έχω τη συγκεκριμένη πλατφόρμα και τους λέω αν είναι συμβατές οι τάδε μνήμες. Φυσικά μου λέει είναι συμβατές, φυσικά είναι συμβατές με την AM5 τεχνολογία και το DDR5 μνήμες, αλλά βοηθάει πάρα πολύ στο να είναι AMD Certified. Δηλαδή πιστεύω ότι τα προβλήματα συμβατότητας θα λύνονταν στο έπακρο. Παρ' όλα αυτά, λόγω του κόστους και δεν ήθελα να κάνω αλλαγές και τα λοιπά και να περιμένω πότε θα γυρίσουν οι μνήμες πίσω, δεν ήταν τόσο εύκολη διαδικασία. Είπα θα μείνω με αυτές και θα τις δοκιμάσω με ό,τι αυτό συνεπάγεται και όσο λειτουργούν και όσα προβλήματα μπορεί να προκαλέσουν στο μέλλον ενδεχόμενη μη σταθερότητα του συστήματος. Έτσι λοιπόν συνέχισα με αυτές και τι κατάλαβα κάνοντας λοιπόν, φτάνουμε τώρα στο BIOS. Στο BIOS κάνεις μια μικρορύθμιση γιατί κάθε φορά που δοκίμαζα στην πορεία να ξεκινήσω τον υπολογιστή, όντως ο υπολογιστής έκανε πάνω ένα λεπτό, περίπου από ένα λεπτό και κάτι δευτερόλεπτα για να μπουτάρει. Και υπήρχαν κάποια προβλήματα σταθερότητας όσον αφορά κάποια βαριά προγράμματα επεξεργασίας που μπορεί να τρέχανε. Σε κάποιες φορές έπιανα τον υπολογιστή να έχει κολλήσει, οι μνήμες RAM να έχουν κολλήσει και πώς φαινόταν αυτό? Αυτό φαινόταν γιατί είπαμε είναι RGB μνήμες μου, οπότε έβλεπα την εναλλαγή χρωμάτων που είχαν. Οπότε όταν σε κάποια φάση το πρόγραμμα κολλούσε, το ποντίκι μπορούσε να κουνηθεί, αλλά το πρόγραμμα είχε κολλήσει στην οθόνη και οι μνήμες RAM ήταν κολλημένες σε ένα χρώμα. Αυτό ήταν λίγο εκνευριστικό όταν χρησιμοποιούσα προγράμματα επεξεργασίας κτλ. Γιατί σε άλλα παιχνίδια ή εφαρμογές δεν αντιμετώπισα ιδιαίτερα προβλήματα, παρά μόνο σε ένα αρκετά βαρύ επεξεργαστικό πρόγραμμα, το οποίο προφανώς δεν ξέρω αν φταίει ο υπολογιστής μου ή αν φταίει το software του προγράμματος. Αυτό θα το παρακολουθήσω και θα το κάνουμε σε άλλο βίντεο. Τώρα, στις μικρορυθμίσεις στο tweaker, στο BIOS setup, λοιπόν θα δούμε σε λίγο το BIOS setup, θα σας δείξω και εικόνα. Θα σας πω απλά, συγγνώμη, με συγχωρείτε.
τι κάνουμε στο BIOS, ποιες μικρορυθμίσεις μπορούμε να βελτιώσουμε, να κάνουμε ώστε να βελτιώσουμε την ταχύτητα του μπουταρίσματος του υπολογιστή. Λοιπόν, στο BIOS setup έχουμε δύο προφίλ. Έχουμε το Expo προφίλ και τώρα τελευταία βλέπω στην κάρτα τη δικιά μου, στην μητρική τη δικιά μου, βλέπω το DOCP. Είναι το ένα καινούριο standards. Βέβαια τα συνηθισμένα standards για AMD είναι Expo profile. Ένα ή δύο αναλόγως με το τι υπάρχει στη μητρική σας διαθέσιμο και προκαθορισμένο και default που λέμε. Τώρα, οι μνήμες που σας είπα, ο υπολογιστής για να κάνει boot έπαιρνε περίπου 1 λεπτό για να τις αναγνωρίσει, να κάνει training και κάθε φορά που κάναμε booting έπρεπε να περάσει αυτό το λεπτό για να κάνει εκκίνηση ο υπολογιστής. Αυτό το πρόβλημα έπρεπε να λυθεί. Εννοείται ότι είχαμε κάνει ρύθμιση της ταχύτητας των μνημών που ήταν 6.000 MB per second. Ρε φιλαράκι, ακόμα να το μάθεις. Είπαμε 6.000 megatransfers per seconds. Στο BIOS και το ρυθμίσαμε αυτό να δέχεται τις μνήμες αυτές που δεν ήταν, είπαμε, AMD certified, ήταν Intel XMP. Το XMP είναι τεχνολογία της Intel και λειτουργεί καλύτερα με πλατφόρμες με socket της Intel. Οπότε, για να διορθώσετε λοιπόν αυτό το πρόβλημα του χρόνου που κάνουν οι μνήμες στο training για να πριν κάνουν το boot στον υπολογιστή, το δοκίμασα και είδα φως. Πάμε στο BIOS, πάμε στο AI Tweaker, στην καρτέλα AI Tweaker και ψάχνουμε να βρούμε μία παράμετρο η οποία λέγεται Memory Context Restore, η οποία είναι στο auto ή disabled και φυσικά εμείς την κάνουμε enabled. Μαζί με αυτήν γίνεται και μια παράμετρος από πάνω enabled, όπως θα δείτε σε λίγο στο βίντεο. Θα σας δείξω ακριβώς το BIOS και τα setup που έχουμε κάνει. Έκλεισα τον υπολογιστή μετά από αυτή τη ρύθμιση, έκανα ένα restart ευχόμενος ότι όλα θα πάνε καλά ή θα δούμε κάποια διαφορά σε σχέση με το χρόνο μπουταρίσματος και όντως προς έκπληξή μου στο επόμενο μπουτάρισμα έγινε σε δευτερόλεπτα, δηλαδή κάτω από 10 δευτερόλεπτα, μπορεί και 5, μπορεί και 6 από τη στιγμή που πατάς το κουμπί και χάρηκα πάρα πολύ που κατάφερα να το ρυθμίσω με αυτό το setup. Βέβαια συνεχίζω να έχω αμφιβολίες και να έχω κάποια μικροπράγματα, κάποια μικροθεματάκια σταθερότητας όπως σας εξήγησα και πριν. Θα το παρακολουθήσω βέβαια και θα κάνω νεότερο βίντεο και επειδή τώρα αυτή τη στιγμή έριξα κάποια λεφτά και για να κάνω αυτό το σύστημα και δεν θέλω τώρα το πρώτο βήμα το οποίο θα κάνω μετά όταν αργότερα τα οικονομικά μου λίγο βελτιωθούν και περισσέψουν κάποια χρήματα, επειδή μόλις τώρα είναι που έκανα τον υπολογιστή, είναι πολύ φρέσκο το build για να ρίξω και άλλα χρήματα. Το επόμενο βήμα που θα κάνω, το πρώτο βήμα που θα κάνω είναι να αλλάξω τις μνήμες. Μπορεί να πάρω πάλι τις ίδιες Kingston, αλλά να προσέξω αυτή τη φορά να είναι AMD certified για να δω μήπως βελτιώσουν τα προβλήματα σταθερότητας, αστάθειας, μήπως σταθεροποιηθεί το σύστημα πιο καλά. Αυτές θα τις κρατήσω και θα τις χρησιμοποιήσω προφανώς σε ένα άλλο σύστημα, το οποίο φυσικά δεν θα είναι AMD, θα είναι αναγκαστικά Intel. Μπορούμε να κάνουμε ένα μελλοντικό μικρό σύστημα, να χρησιμοποιήσω αυτές τις μνήμες σε ένα Intel, σε μια Intel πλατφόρμα. Αυτά είχα να σας πω όσον αφορά την εμπειρία μου. Ήταν αρκετά αποκαρδιωτικό το να νιώθεις αυτή τη χαρά γιατί θα κάνεις ένα καινούριο σύστημα και εκεί που όλα πάνε καλά και νομίζεις ότι θα τελειώσεις και θα έχεις το καινούριο σου σύστημα που θα λειτουργεί και είσαι χαρούμενος και ενθουσιασμένος, ξαφνικά να μην λειτουργεί τίποτα, να ανάβουν τα λαμπάκια, να μην ανοίγει τίποτα, να μην ανοίγει καμία οθόνη, να μην φαίνεται τίποτα και να μπαίνεις στο μυαλό σου σε διαδικασίες
πρέπει να γυρίσω πράγματα, πρέπει να αλλάξω, πρέπει να ψάξω. Εκεί που δηλαδή από μια στιγμή χαράς περνάς σε μια στιγμή πλήρης απογοήτευσης, μέχρι που λες έδωσα τόσα χρήματα και δεν θα έχω ένα PC για να κάνω τη δουλειά μου, να παίξω τα παιχνίδια μου, να κάνω γενικά ό,τι θέλεις, ό,τι κάνει ο καθένας με το PC. Προς το παρόν είχαμε ένα αίσιο τέλος. Εύχομαι να συνεχίσει να δουλεύει έτσι η πλατφόρμα. Θα την παρακολουθώ και οποιαδήποτε άλλη μικροαστάθεια συμβαίνει ή κάποια μικροπροβλήματα υπάρχουν, θα τα κάνουμε μελλοντικό βίντεο. Έχω ακούσει και από άλλους, κυρίως στο εξωτερικό, δεν ξέρω για το εσωτερικό τώρα, από άλλους YouTuber για αυτό το θέμα, αλλά κυρίως στο εξωτερικό που είχαν ασχοληθεί πολύ με αυτές τις πλατφόρμες της AM5 Socket, την καινούργια τεχνολογία, είχαν παρόμοια προβλήματα και κάποιοι χρησιμοποίησαν και κάποιον επεξεργαστή 3D της Ryzen 7, ο 7800 3D, X3D νομίζω, ο οποίος δημιούργησε και προβλήματα φωτιές και εκρήξεις. Ευτυχώς δεν πήρα κάποιον επεξεργαστή τέτοιου είδους, αν και μου είχαν προτείνει να πάρω τον 7800 X3D με το Ryzen 7. Ευτυχώς κατέληξα στο Ryzen 7 700, τον απλό, τον X. Σας είπα τους λόγους που έκανα αυτή την επιλογή και θεωρώ ότι είμαι αρκετά τυχερός για αυτό το κομμάτι. Βέβαια, ελπίζω στα επόμενα χρόνια με αναβαθμίσεις του BIOS και άλλα πράγματα που θα βγάλουν οι εταιρείες να κάνουν τις πλατφόρμες AM5 πιο σταθερές, όπως τόσα χρόνια εδώ και 10 χρόνια δεν έχουν κανένα πρόβλημα σταθερότητας οι πλατφόρμες AM4 sockets. Αυτά από μένα, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας. Λοιπόν, εδώ θα σας δείξω λίγο το BIOS setup. Θα πάμε για τη ρύθμιση που έκανα. Εδώ έχουμε την ROG Strix Vita 650, σε αυτή την μετρική είναι το BIOS, οπότε πάμε στο Advanced Mode, εδώ που λέει AI Tweaker, κατεβαίνουμε κάτω, DRAM Timing Control, τσεκάρετε, και μετά κατεβαίνετε τέρμα κάτω μέχρι να βρείτε εδώ που λέει Memory Context Restore και Power Down Enable. Αυτά τα δύο ενεργοποιούνται μαζί, όπως τα βλέπετε. Enable. Και το που κάνεις Enable το Memory Context Restore γίνεται αυτομάτως και το Power Down Enable. Αυτά δουλεύουν μαζί συγχρονισμένα. Αυτό ήταν αυτή η ρύθμιση που ήταν πριν στο Auto ή στο Disable. Οπότε είχαμε αυτή την καθυστέρηση. Στο δικό μου σύστημα δούλεψε και είχα αυτό το αποτέλεσμα, το που είμαι και πολύ ευχαριστημένος σε σχέση με τους αρχικούς χρόνους μπουταρίσματος που ήταν πάνω από 1 λεπτό και ήταν τελείως διαφορετική εμπειρία με αυτά που είχαμε συνηθίσει στις παλαιότερες πλατφόρμες. Αυτά από μένα. Εύχομαι, αν έχετε και εσείς κάποιο τέτοιο παρόμοιο πρόβλημα, να το λύσετε κάνοντας αυτές τις ρυθμίσεις. Όπως βλέπετε, αυτό είναι το καινούργιο μου gaming setup. Παίζουμε Far Cry 6 στο καινούργιο μας PC setup. Αυτό είναι ο Juan Cortez και αυτό είναι ο Danny Rojas. Με το πουρο.
Είπαμε τις από σε ποια σχολεία είχες. They never expect the crocodile. Okay, we're good. Let's get the hell out of here before the whole fucking army shows up. I'm drunk, but I'm not that drunk. Right behind you, old man. Ας πάρουμε τις προμηθειές τους. Guapo, Papa nice wants to be your job. friend. Or maybe he just needs to take a dump. Only one way to find out. Μπράβο σου, αμίγκο. Ωραία, φίλε, το τρώω, Guapo. Λοιπόν, Guapo. Ο κροκοδιλάκιας μας. Combat amigo. Ancient survivor, okay. Self-revives after being down in combat. Amigo abilities, body regulation, cornered beast, ωραία. Και reptile metabolism. Okay. Details, τι έχουμε τώρα. Κλειδωμένο. Okay. However, amigo abilities to see challenge to be to see the challenge to be completed. Okay. Okay, let's go. Continue. I can tell you handled a gun before. What's your name? Guerrilla. So Clara says you're a legend. Guerrilla. Ex-KGB, ex-CIA. I got more fucking exes than your porn search history. Some men Let's go porn break search. eggs for breakfast. But Juan Cortez, Once he Guerrilla. breaks fucking countries. Guerrilla. Sometimes we hold up. New plan, Danny. Vamos. The plan is to go back to Clara's camp. Where the hell are we going now? See that smoke? That means the watchtower just got a supply drop with some of the rarest